και του κάτω. Εμή χθόνια, βοήθαμε. Φώναξε για μένα στους θεούς του Άδη. Στους θεούς που τη γη τούτη αποπτεύουν. Τη γη τούτη που γεννάει τα πάντα. Και αφού τα θέσει, πάλι παίρνει πίσω το σπέρμα τους. Φώναξε να ακούσουν τις ευχές μου, που στολάζοντας εκτούτες τις σκοές, φωνάζω στο γονιό μου. Πατέρα μου, βασιλιά Αγαμέμνονα, λυπήσουμε με και τον αδελφό μου τον Ορέστη και ρίξε φως στο σπιτικό μας. Γιατί γυρνάμε εδώ θεκήθε σαν σκλάβοι, πουλημένοι από την ίδια μας τη μάνα, που αντί για σένα πήρε άντρα της τον Έγιστο, το συνένοχό της στο πόνο σου. Άκουσέ με, πατέρα μου, ευχή σου κάνω, να έρθει εδώ ο Ορέστης με τη βοήθεια καλής τύχης. Και δώσω από τη μάνα μου να γίνω πιο πρόνιμη και να έχω χέρια πιότερο καθαρά. Για μας οι ευχές τούτες. Για τους εχθρούς μας, λέω, εκδικητή σου, πατέρα, να φανεί. Και τους φωνιάδες σου, με δίκιο να πληρώσει πόνο. Με ευχές τέτοιες θα αλλάζω τις φοές. Τον σκοτωμένο βασιλέα, με μαύρο δάκρυ και πικρούς βόμβους τριτολογήστε. Στον τάφο εδώ που παραστέκει τη λύπη μου και τη χαρά και το κακό απ' τις σκοές που χύθηκαν στη γη ξορκίστε. Άκουσέ τες, αφέντη σεβαστέ, άκουσέ τες μέσα απ' τη βαριά καρδιά τους πώς τρινούν. Ω Δία, γιος άντρας κονταροδύναμος, θα δει του παλατιού ελευθερωτής, σιώντας πολέμους σκηθικά και σπαθιά με δυνατή λαβή κρατώντας. Ρούφηξε η γης και δέχτηκε ο γονιός μου τις φοές. Μα τώρα ακούστε τούτο. Λέγε, καρδιά μου σκοταρά το φόβο. Στον τάφο βλέπω το κομμένο του το βοστρίχι. Πιανού, γυναίκα ή άντρα. Εύκολο στον καθένα να μαντέψει. Να μάθω, εξήγησέ μου. Έξω από με, δεν θα κοβάλω στα μαλλιά του. Εχθροί θα ταιριάζε έτσι να πελθήσουν. Κι όμως, πολύ στο χρώμα δείχνουν ίδια. Με ποια μαλλιά λες πως μοιάζουν, θέλω να μάθω. Με τα δικά μου φαίνονται όμοια. Άρα και είναι του Ορέστη κρυφό δώρο. Και πόσο τόλμησε εδώ να έρθει. Θα στείλε τάμα να θυμίσει τον πατέρα. Δάκρυα τα λόγια θα μου φαίνουν. Αν εκείνος πάει, σου τώρα πάλι θα γαντήσει. Και από μακριά τάμα τα στέλνει. Και μένα μέσα στην καρδιά μου ανέβει κύμα χολής. Σαν να με τρύπησε σαΐτα κατάστηθα. Καυτές οι στάλες των δακρύων μου από τα βλεφαρά μου. Σαμπόρα χειμωνιάτη. Να είναι αυτό το λίδι του Ορέστη μου, ή να λογιάζω πως είναι κάποιο άλλο. Μακάρι να μην είναι ξεκάθαρη. Και όχι δίβουλη να αμφιβάλλω. Να μισήσω την πλέξουδα η τούτη. Από κεφάλι αυθρού εκόπη. Η συγγενή μου να είναι που πέντησε στον τάφο του γονιού μου. Τους θεούς φωνάζω βοηθούς μου, που ξέρουν σε ποια δερνόμαστε φουρτούνα και να μας λάχει σωτηρία. Και ευχή σου να έρθουνε καλά και τ' άλλα. Γιατί, από αυτούς πιο καλά μου ήρθε. Αυτό που τόσα χρόνια ευχόσουν, έχεις εμπρόσω. Πού ξέρεις εσύ είναι πιο καλούσα στις ευχές μου. Ξέρω πως μόνο τον Ορέστη λαχταρούσες. Και γιατί οι προσευχές μου δεν εισακούστηκαν. Εγώ είμαι αυτός. Άλλον πιο φίλο, μη γυρεύεις. Ξένε, μήπως μου πλέκεις κάποιο δόλο. Δόλο θα πλέκω τότε και σε μένα. Μη θες με τα δεινά μου να γελάσεις. Μα θα γελούσα και με τα δικά μου. Λοιπόν, να σου μιλώ σαν να σου Ορέστης. Μπροστά σου ενώ με βλέπεις δεν πιστεύεις. Όμως όταν αντίπιστε σε αυτό το πένθυμο βοστρίχι, σε φτέρωσε η ελπίδα και θαρούσες πως εμένα έβλεπες. Όμως κρατήσου. Μην ξεσπάσει η χαρά σου. Μη σε δουν οι συγγενείς μας, γιατί τι κρίνε, ξέρω. Αχ, αγαπημένη του σπιτιού μου φροντίδα, πολύ καυτή μου ελπίδα, της γενιάς μας σωτηρία, στη δύναμή σου να έχεις πίστη, κι ό,τι σου ανήκει, πίσω θα πάρεις.